Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για δύο από τα πιο δημοφιλή ETF που συναντάμε συχνά στον κόσμο των επενδύσεων. Το S&P 500 και το FTSE All World, ή αλλιώς θα το ακούσετε FTSE All World. Τι τα κάνει να διαφέρουν, ποιο είναι το καλύτερο για εσάς και πώς θα τα χρησιμοποιήσετε για να χτίσετε το επενδυτικό σας μέλλον. Αυτό είναι το θέμα μας για σήμερα. Αν είστε νέοι στον κόσμο των επενδύσεων ή έχετε ήδη κάποια εμπειρία, αυτό το βίντεο θα σας δώσει την κατεύθυνση να κατανοήσετε τις διαφορές μεταξύ αυτών των δύο ETFs και πώς θα τα ενσωματώσετε στη στρατηγική σας για να επιτύχετε παθητικό εισόδημα και να δημιουργήσετε πλούτο μέσω του compounding. Κάντε λοιπόν μια εγγραφή στο κανάλι και ας ξεκινήσουμε. Οπότε εδώ στο site Just ETF, που είναι ένα ευρωπαϊκό site, βλέπουμε το Invesco S&P 500 UCITS ETF. Πάμε να το αναλύσουμε. Είναι η εταιρεία Invesco, που παρακολουθεί το δίκτυ S&P 500, δηλαδή ο δίκτυς με τις 500 καλύτερες εταιρείες στην Αμερική. Είναι UCITS, δηλαδή είναι αφορολόγητο, και είναι ETF, δηλαδή αμοιβαίο κεφάλαιο. Το διακριτικό του είναι αυτό εδώ και το ticker αυτό εδώ. Πάμε να δούμε total expense ratio, δηλαδή πόσο πληρώνουμε, 0,05% per annum. Δηλαδή το χρόνο. Είναι accumulating, δηλαδή όλα τα μερίσματα που έχει, γιατί προφανώς 500 καλύτερες εταιρείες στην Αμερική θα έχουν μερίσματα, επαναεπενδύονται στο ίδιο το ETF. Έτσι, ο τρόπος που παρακολουθεί το δίκτυ S&P είναι synthetic. Είναι μια άλλη συζήτηση αυτή για κάποιο άλλο βίντεο. Ποιος ο λόγος, είναι η swap based, η synthetic. Ξεκίνησε το Μάιο του 2010 και το size αυτή τη στιγμή 27,3 εκατομμύρια ευρώ. Έτσι, βλέπουμε σήμερα τη διακύμαση, πόσο έχει τιμή και η διακύμαση της ημέρας και πόσο %. Και διαβάζουμε εδώ πέρα ότι the Invesco S&P 500 seeks to track the S&P 500 Index. Αυτά που αναφέραμε και εδώ πέρα πάνω στην αρχή. Αν δούμε πιο κάτω το σχεδιάγραμμα, από year to date είναι μείον σχεδόν 7%, μείον 6,73% και βλέπουμε πώς έχει πέσει από το Φεβρουάριο και μετά, εδώ που ανακοίνωσε ο Τραμπ τους δασμούς, το μεγάλο μπαμ που έγινε με την Κίνα, και τώρα εδώ που ξεκινάει και ανεβαίνει και πώς βρίσκεται αυτή τη στιγμή σήμερα από την αρχή του χρόνου. Εδώ βλέπουμε τα στοιχεία του συγκεκριμένου ETF, ότι είναι σε δολάρια, 0,05 το expense ratio. Εδώ βλέπετε monthly returns in heat map. Κάθε μήνα του χρόνου, Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο, όλα αυτά τα χρόνια από τότε που δημιουργήθηκε το 2010, τι απόδοση έχει. Παράδειγμα, τον Ιανουάριο είχε συν 2,7, Φεβρουάριο μείον 1,4, εδώ μείον 9,2, είδατε που έπεσε πάρα πολύ, μείον 5,6, εδώ που αρχίζει και ανεβαίνει συν 7,4, είναι για αυτόν τον μήνα, για το μήνα Μάιο που μιλάμε. Εδώ βλέπετε το ρίσκο που περιέχει ένα τέτοιο ETF, ticker, SPXS θα το βρείτε άμα επενδύσετε στο χρηματιστήριο της Ιταλίας. Έτσι, στο χρηματιστήριο της Γερμανίας είναι P500 και αντίστοιχα στα εκάστοτε χρηματιστήρια ανά την Ευρώπη πώς θα το βρείτε. Και εδώ σας λέει, παράδειγμα, στο Λονδίνο κυκλοφορεί το συγκεκριμένο SPXP σε λίρες Αγγλίας. Εδώ είναι σε ευρώ. Έτσι, εδώ είναι πάλι σε δολάρια στο χρηματιστήριο της Λονδίνου, άμα θέλετε. Το ETF που παρακολουθεί το δίκτυ S&P 500, συγκεκριμένα σε αυτό είναι που επενδύω εγώ. Υπάρχει αντίστοιχα από iShares, από Vanguard, είναι το γνωστό VUAA που είναι accumulated, έτσι, που είναι κάποιος γνωστός YouTuber που το προμοτάρει συνέχεια. Πάμε να δούμε τώρα και τις διαφορές με το αντίστοιχο FTSE All World UCITS. Πάμε λοιπόν, πάλι είπαμε της εταιρείας Invesco, παρακολουθεί όμως όλο τον κόσμο, τις εταιρείες από όλο τον κόσμο, τις καλύτερες εταιρείες large cap, mid cap, low cap από όλο τον κόσμο, είναι πάλι αφορολόγητο και πάλι επανεπενδύονται τα μερίσματα. Εδώ είναι το ticker FWIA. Έτσι. Τα έξοδα είναι αυτή τη στιγμή μεγαλύτερα, όπως βλέπετε 0,15% το χρόνο. Γενικά ό,τι βλέπετε έξοδα περισσότερο από 0,4-0,5 το αποφεύγουμε. Είναι accumulating. Replication physical. Είδατε το άλλο ήταν synthetic, υπάρχουν και τα swap based. Το physical σημαίνει ακριβώς όποιες συμμετοχές υπάρχουν μέσα στο δίκτυο, δηλαδή 2.413, ακριβώς πάει και τις αγοράζει η Invesco και τις έχει σε αυτό εδώ πέρα το αμοιβαίο κεφάλαιο. Εδώ βλέπουμε year to date, 2,9% κάτω. Έτσι. Εδώ είναι σίγουρα από την εποχή Trump που έπεσε, με τους δασμούς, βλέπετε.
πώς έχει πέσει και για ποιο λόγο να επηρεαστεί αυτό που αυτή τη στιγμή είναι all world. Παρ' όλα αυτά, παρόλο που είναι all world, βλέπετε ότι στην Αμερική έχει μια κάλυψη αυτό το ETF περίπου στο 61%. Δηλαδή οι μετοχές είναι 61% από την Αμερική. Μετά είναι 5,8% από την Ιαπωνία, 3,5% από την Αγγλία, Κίνα και οι άλλες περιοχές είναι 27%. Βλέπετε το 21,04% από το συγκεκριμένο ETF το κατέχουν οι 10 κομμάτια που είναι η Apple, η Microsoft, η Nvidia, η Amazon, η Meta, η Google, Broadcom, Tesla και Taiwan Semiconductors. Εδώ βλέπουμε σε ποιες κατηγορίες ανήκουν αυτές οι μετοχές που έχει μέσα. Στον χώρο της τεχνολογίας καλύπτει το 26%. Στον οικονομικό τομέα το 15%, consumer το 11%, industrial 10% και άλλα περίπου 40%. Εδώ βλέπετε από το 2023 που ξεκίνησε το συγκεκριμένο ETF πώς κινείται κάθε μήνα. Τώρα year to date είναι 2,9% μείον. Παρ' όλα αυτά βλέπετε αυτό το μήνα έχει μια αύξηση του 6,5% και πάει να καλύψει τις χασούρες όλης της χρονιάς σιγά σιγά. Από τη στιγμή που ξεκίνησε το συγκεκριμένο ETF έχει μια αύξηση 31,3% βλέπετε και μόνο πέρσι είχε σχεδόν 25% αύξηση. Τι είναι το S&P 500? Το S&P 500 είναι ένας δείκτης που περιλαμβάνει τις 500 μεγαλύτερες αμερικάνικες εταιρείες. Αν επενδύετε σε ένα ETF που ακολουθεί το δείκτη αυτό, ουσιαστικά αγοράζετε ένα μικρό μερίδιο από τις μεγαλύτερες και πιο επιτυχημένες επιχειρήσεις στον κόσμο. Από την Apple, τη Microsoft μέχρι και την Tesla και την Amazon. Αυτός είναι ο δείκτης που καλύπτει τις πιο σημαντικές αμερικάνικες εταιρείες. Αυτό σημαίνει ότι το S&P 500 είναι για πολλούς ένας πολύ καλός τρόπος για να τοποθετήσουν τα χρήματά τους σε εταιρείες με σταθερές επιδόσεις και προοπτικές ανάπτυξης στην αγορά της Αμερικής. Από την άλλη, τι είναι το FTSE All World που βλέπουμε εδώ? Αντίθετα λοιπόν, το FTSE All World είναι ένας παγκόσμιος δείκτης που περιλαμβάνει μετοχές από πολλές χώρες. Δεν περιορίζεται δηλαδή μόνο στην ΗΠΑ, αλλά καλύπτει τις μεγάλες εταιρείες σε ανεπτυγμένες αγορές όπως η Ευρώπη, η Ιαπωνία και οι αναδυόμενες αγορές όπως η Κίνα και η Ινδία. Αυτός ο δείκτης προσφέρει μια πιο ποικιλόμορφη και διεθνή προσέγγιση για τους επενδυτές που θέλουν να εκθέσουν το χαρτοφυλάκιό τους σε περισσότερες από μία οικονομίες και αγορές, μειώνοντας έτσι τον κίνδυνο που σχετίζεται με τις εθνικές οικονομίες. Αν και το FTSE World μπορεί να έχει μεγαλύτερη διαφοροποίηση από τον S&P 500, η απόδοσή του εξαρτάται από την παγκόσμια ανάπτυξη και τις επιδόσεις των αγορών εκτός ΗΠΑ. Ποιες είναι οι διαφορές τώρα ανάμεσα αυτών των δύο, όσο αφορά την απόδοση και τον κίνδυνο? Η μεγαλύτερη διαφορά μεταξύ αυτών των δύο ETF είναι η γεωγραφική διαφοροποίηση. Όπως είπαμε, το S&P 500 επικεντρώνεται στην Αμερική και στις κορυφαίες αμερικάνικες εταιρείες, ενώ το FTSE World περιλαμβάνει ένα ευρύτερο φάσμα διεθνών αγορών. Οι αμερικανικές εταιρείες είναι κατά γενική ομολογία πιο σταθερές και αναπτυσσόμενες. Ωστόσο, το FTSE World προσφέρει την ευκαιρία για μεγαλύτερη διαφοροποίηση, μειώνοντας έτσι τον κίνδυνο να εξαρτάται το χαρτοφυλάκιό σας από μία και μόνο χώρα ή μόνο μία περιοχή. Όπως είδαμε τις αποδόσεις των τελευταίων δεκαετιών, το S&P 500 συνήθως έχει αποδόσεις που είναι πιο σταθερές και πιο υψηλές, κυρίως λόγω της υπεροχής των αμερικανικών εταιριών στην παγκόσμια οικονομία. Ωστόσο, σε περιόδους γεωπολιτικών ή οικονομικών κρίσεων, το FTSE All World μπορεί να έχει καλύτερη απόδοση, καθώς περιλαμβάνει αγορές σε ανεπτυσσόμενες χώρες που μπορεί να ευνοούνται από άλλους οικονομικούς παράγοντες. Οπότε, κλείνοντας, έχουμε την εξής ερώτηση: ποιο είναι το καλύτερο ETF για σας? Αν στόχος σας είναι να επενδύσετε κυρίως σε αμερικάνικες εταιρείες και να εκμεταλλευτείτε την ανάπτυξη των ΗΠΑ, το S&P 500 είναι προφανής επιλογή. Είναι σταθερό, αποδεδειγμένο και έχει μακροπρόθεσμα εξαιρετικές επιδόσεις. Αν όμως σας ενδιαφέρει η διεθνής διαφοροποίηση και θέλετε να επενδύσετε σε ένα παγκόσμιο δείκτη που να περιλαμβάνει αναπτυσσόμενες αγορές, το FTSE All World είναι μια εξαιρετική επιλογή. Σας παρέχει έκθεση σε αγορές που μπορούν να αναπτυχθούν ταχύτερα σε σχέση με πιο όριμες αγορές της Αμερικής. Η επιλογή εξαρτάται από το στόχο σας και το επίπεδο κινδύνου που είστε διατεθειμένοι να αναλάβετε. Κλείνοντας, όποια και να είναι η επιλογή σας, το πιο σημαντικό είναι να ξεκινήσετε σήμερα. Μην περιμένετε την τέλεια στιγμή ή την τέλεια επένδυση. Όπως είπε και ο Warren Buffett, ο χρόνος στην αγορά είναι πιο σημαντικός από το να προσπαθήσει να βρει τη σωστή στιγμή για να μπει στην αγορά. Αρχίστε να επενδύετε τώρα και αφήστε τον ανατοκισμό να δουλέψει υπέρ σας. Αν έχετε απορίες, μην διστάσετε να τις γράψετε στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες συμβουλές και στρατηγικές επενδύσεων. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και καλή επιτυχία στις επενδύσεις σας.